Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, εγώ είμαι Τάλια. Με συγχωρείτε που άρχισα να κάνω βίντεο, ήμουν σε μια δουλίτσα. Θα φας το γκρέμα της αφένας. Τι σούτρα. Θέλω. Αυτό είναι ένα από τα αγαπημένα παιχνίδια. Είναι μέχρι στιγμής το αγαπημένο. Το πιο δύσκολο. Γιατί δεν ξέρω. Μα είμαι πολύ καλός σε αυτό το παιχνίδι. Ωραία, σε αυτό είναι το καλύτερο, παιδιά. Σας το υπόσχομαι, είμαι ο καλύτερος. Ναι, σίγουρα είμαι. Όπως βλέπετε, ναι, σίγουρα είμαι. Εντάξει, εδώ κόβω τη στροφή. Όσοι δεν ξέρετε αυτό το παιχνίδι, λέγεται Players. Γιατί μου μιλάτε σε αυτό? Κάνω να τις περάσω. Εδώ, please, θα τις περάσω. Όχι, δεν μπορώ να τις περάσω. Εδώ, γιατί δεν το αφήνει? Έλα ρε φίλε. Σίγουρα, γιατί δεν μου αφήνει? Δεν αντέχω αυτό το παιχνίδι. Θα σβήσω. Μην έλα ρε φίλε, πώς συμμαζεύουνε, τι είναι? Κριστιάνο Ρονάλντο, Βραζιλιάνοι είναι. Πάρε. Πες δεν Κριστιάνο Ρονάλντο. Να πάρουμε αυτή τη νίκη. Να πάρω. Και δεν πρέπει να τους αφήσουμε. Εκεί σου λέει. Έτσι όχι. Όχι. Γιατί Θεός. Γιατί Θεούλη μου καμένας. Γιατί μου γίνεται. Δεν γίνεται αυτό. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται? Πώς μπαίνεις συνείο και εσύ ρε φίλε? Ξεκινάω.
Τι είναι αυτό τα εφήνω. Τι είναι αυτό. Μα το αφήνω αυτό. Στο το μέρος. Βλακεία. Δεν σε αντέχω άλλο. Το άφησα εκεί που ήταν. Δεν μπορούν να... με άχρηστος αυτό το παιχνίδι. Το ξέρουν όλοι. Με άχρηστος. Πώς ρε φίλε, πώς το κάνανε, πώς το κάνουνε, πώς, πραγματικά απίστευτο είναι, πραγματικά απίστευτο. Παιδιά, δεν ξέρω πώς το έκαναν, συγγνώμη, πραγματικά με συγχωρείτε. Μόνο ένα διαμάτι. Ωραία, ξαναπάμε σε αυτό. Πάλι, όχι, δεν θέλω. Easy. Όχι ρε φίλε, βάλα το easy. Έλα, αφού το άφησα, μην μου κάνεις τέτοια. Please. Μπράβο. Όχι. Μα το άκελα. Παιδιά, σας λέω την αλήθεια. Το κάνω εκεί που πρέπει να γίνει. Μα το κάνω εκεί που πρέπει να γίνει. Το αφήνω. Εννοείται τέτοιος τελευταίος. Εγώ. Πραγματικά πώς το κάνω, ρε τι. Einstein είναι. Σίγουρα είναι. Βάζω όλη μου την προσπάθεια. Συν 3. Ωραία. Να ξετιμήσω που ήταν στο παλιό μου το πρώτο. Ωραία. Χαχα. Ούτε. Πραγματικά πώς το κάνουν αυτοί. Είναι πανεύκολο για αυτούς. Το σκέφτομαι. Και είναι πανεύκολο για αυτούς. Εγώ βάλω ακόμα το ίδιο και κάνω. Τι στο κάνω. Τι είναι αυτό, είναι στάνι. Είναι Einstein. Είναι Einstein, θα το σπάσω. Φίλε με τρίτος. Αλλά στο κοτόπουλο είναι ό,τι πρέπει. Είναι για selfie. Τώρα μέσα να μου βγάλει selfie. Πανεύκολο. Πες μου ότι είμαι πρώτος. Είμαι πρώτος. Δεν ξέρω. Μάγκες εδώ, αν είστε. Δεν βρίσκεται. Άλλον. Μα το έκανα. Μα το πατάω. Το πατάω. Τι έκανα.
Πού στο καλό είμαι εγώ. Πες μου ότι βγήκα τρίτος, σε παρακαλώ, θέλω να βγω τρίτος. Ναι, τρίτος. Αλλά και πάλι έχασα. Γεια, εδώ είναι αυτό το βίντεο σήμερα. Τα λέμε αύριο, σε ένα επόμενο βίντεο. Και εμείς τα λέμε από ένα το έργα. Έχετε ένα πανέμορφο μάτς, Ρεάλ Μαδρίτης Αταλάντα. Και όπως είπα, να περάτε όλοι καλά. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουδουνάκι εγγραφή και like. Και εμείς τα λέμε σε ένα από βίντεο. Γεια σας!